Μαμά, θα μου διαβάσεις ένα παραμύθι? Το αγόρι με τα λουλούδια στα μαλλιά. Το όνομά του είναι David. Να το διαβάσω εγώ. Βρε αγάπη μου, έχει πάει αργά τώρα. Έχω μάθει. Τι λένε βρε Όλγα μου, να πάμε για ύπνο. Το όνομά του είναι David. Νερό. Το άλλο με το αρκουδάκι. Θα κατουργέσαι όλο το βράδυ, φτάνει. Δεν θα κατουργέμαι. Πάμε. Άλλα. Τώρα πιες νερό. Ο Πανάζη, θέλω γάλα. Θα πιεις και όλο το γάλα. Λίγο ακόμα. Πήγε να κάνει τσίσα τώρα. Όλοι αγαπούν τον David. Θέλω μια ιστορία από το μυαλό σου. Τέλεια λοιπόν, κλείς τα ματάκια σου. Μια φορά και ένα καιρό ήταν ένας αρκούδος και είδε κάτι τεράστιες προσφορές. Ξαφνικά βγήκε από τα δεξιά μία σκούπα. Μάγισσας. Τούρμπο με ροδάκια. Άμα έτσι λέει το παραμύθι. Ναι, το έλεγε η μαμά μου. Εγώ έχω καλύτερη τιμή. Κοιμήθηκες. Πού είναι τώρα η σκούπα που είδα? Add to cart. Καληνύχτα.